Καλούμε τον κύριο Διευθυντή Σωκράτη Μπατσιουδή να απευθύνει χαιρετισμό. Καλησπέρα σας, κύριε Δήμαρχε, κύριοι Δημοτικοί Σύμβολοι, αγαπητοί γονείς, αγαπητά μας παιδιά. Μια ακόμα σχολική χρονιά έφτασε στο τέλος της. Μια χρονιά δύσκολη και απαιτητική, αλλά ταυτόχρονα δραστήρια και δημιουργική. Καθηγητές και μαθητές συνεργαστήκαμε, όπως πάντα, και συμπληρωθήκαμε προς τον στόχο τόσο της ευόδοσης της καθαρά εκπαιδευτικής διαδικασίας, όσο και προς τον στόχο του εμπλουτισμού της με άλλες ενασχολήσεις πολιτισμικού, κυρίως περιεχομένου. Έτσι, έχουμε τη χαρά να σας έχουμε σήμερα κοντά μας για να μοιραστούμε μαζί σας το αποτέλεσμα των προσπαθειών μας για διεύρυνση του σχολικού ορίζοντα με ποικίλες δραστηριότητες, ανάσα μικρών και μεγάλων μέσα στην ασφυκτική καθημερινότητα. Κόντρα στο βαρύ κλίμα που ζούμε όλοι μας εδώ και 2 σχεδόν χρόνια, με την ανασφάλεια και την αγωνία για το αύριο να μας πνίγουν και να μας τραυματίζουν τα όνειρα των νέων μας, εμείς σήμερα θα ψυχαγωγηθούμε και θα διασκεδάσουμε. Θα θαυμάσουμε πολύ ενδιαφέρουσες καλλιτεχνικές εκδηλώσεις, θα αναπολύσουμε, θα νοσταλγήσουμε, θα τραγουδήσουμε. Στο 7ο τεύχος του περιοδικού μας άλλωστε θα έχετε τη δυνατότητα να παρακολουθήσετε τις αναζητήσεις μας και να διαπιστώσετε την ανάγκη μας για μια συνεχή ποιοτική βελτίωση της εικόνας και της ουσίας της λειτουργίας του εκπαιδευτηρίου μας. Μία αίσθηση αυτής της ανάγκης είναι και τα εξαίρετα σκηνικά που θα δείτε σε λίγο και που χρειάστηκε το μεράκι και η άκμη εργασία να στηθούν των καθηγητών μας Λιώσης Σιδερής, Γυρού Φανής και Τσέχου Νίκου και των μαθητών Παρασκευωτικού Δήμητρα, Σημεωνίδη Χάρη και Παλαστική Γεωργία, που όλοι τους αγνόησαν άλλες υποχρεώσεις τους, ακόμη και την λιγόρη ανάπαυλα που αναλογεί στον καθένα μας, για να δώσουν το καλύτερο εαυτό τους για χάρη της δικής σας ευχαρίστησης και της ικανοποίησης και ανάδειξης των παιδιών, του ταλέντου και της δουλειάς τους. Ιδιαίτερα ευχαριστούμε τους γονείς των παιδιών που στήριξαν έμπρακτα την απόψινή μας εκδήλωση, θυσιάζοντας τον λιγοστό ελεύθερο χρόνο τους, ακόμα και την Κυριακή τους, μεταφέροντας σκηνικά και βοηθώντας με κάθε τρόπο. Η συμπαράστασή τους μας ήταν πολύτιμη. Από καρδιάς ευχαριστούμε τον κύριο Ζερβάκη, υπεύθυνο του Κοινοτεάτρου Γαλαξίας, που εργάστηκε ακαταπώνητα μαζί μας προκειμένου να στηθούν τα υπέροχα σκηνικά που θα απολαύσουμε στο δεύτερο μέρος της γιορτής. Θα ήθελα στο σημείο αυτό να σταθώ για λίγο στην επίδοση των μαθητών μας στις φετινές πανελλαδικές εξετάσεις. Τα βαθμολογικά στοιχεία δεν ήταν αντάξια των προσδοκιών μας. Σας διαβεβαιώνουμε όμως ότι η αφοσίωση όλων μας στο σκοπό της υλοποίησης της πρόσβασης των παιδιών μας στην τριτοβάθμια εκπαίδευση παρέμεινε αμείωτη και έτσι θα συμβαίνει και στο μέλλον, ανεξάρτητα από όποιες αιτίες καθορίζουν κάθε φορά το τελικό αποτέλεσμα. Επί τη ευκαιρία, σας αναγγέλω και τα ονόματα των μαθητών μας της Β' τάξης που κληρώθηκαν για τη συμμετοχή τους στη Βολή των Εφήβων και είναι ο Μιχάλης Ιωσήφ και ο Μίκας Κωνσταντίνος. Επειδή δεν θέλω να καταχρηστώ το χρόνο που σήμερα πρέπει να διατεθεί αποκλειστικά στα παιδιά και στους συμβούλους και πολύτιμους συμπαραστάτες τους καθηγητές τους, παρακαλώ τη θέση μου σε αυτούς που δικαιωματικά τους ανήκει, αφού βέβαια τους απευθύνει πρώτα μερικά λόγια ο κύριος Δήμαρχος που έχουμε τη χαρά να παρίσταται στη γιορτή μας. Σας εύχομαι καλή θέαση, καλή ακρόαση. Καλησπέρα σας, κύριε Λυκειάρχα, αγαπητοί συνάδελφοι στο Δημοτικό Συμβούλιο και συναδέλφισσα, κύριε
Αντιπρόεδρε, κύριε Επίτιμε Πρόεδρε του Πνευματικού Κέντρου, αγαπητές κυρίες και κύριοι, αγαπητά παιδιά, και αφήνω τελευταίους στους καθηγητές και τον Λυκειάρχη, γιατί πέρα από τα συγχαρητήρια που πρέπει να δώσω, θα σας εκμυστηρευτώ ότι αισθάνομαι πολύ ικανοποιημένος που έστω και σε αυτές τις δύσκολες στιγμές της χώρας και κατά συνέπεια και της πόλης μας, κατορθώνουμε να επιβιώνουμε και όχι μόνο, αλλά και να δημιουργούμε. Και αυτή η δημιουργία που θα δούμε τώρα, από ό,τι έχω πληροφορηθεί, οφείλεται αποκλειστικά στις βάσεις που έχουμε βάλει όλοι μαζί σε αυτόν τον τόπο, να ασχοληθούμε πραγματικά με τον άνθρωπο, να ασχοληθούμε πραγματικά με τη ζωή μας και την καθημερινότητά μας. Θεωρώ ότι τέτοιες πρωτοβουλίες που έχουν ξεκινήσει εδώ και καιρό από το Λύκειό μας είναι πρωτοπόρες και θέλω να εκφράσω τα βαθιά μου συγχαρητήρια και τα θερμά μου στον Λυκειάρχη και στους συνεργάτες του, τους δασκάλους του Λυκείου, τους καθηγητές και τις καθηγήτριες, αλλά κυρίως στα παιδιά. Τα παιδιά που συμμετέχουν διαθέτοντας τον ελεύθερο χρόνο τους σε δημιουργία. Και αυτό είναι ελπιδοφόρο. Και αυτή είναι η ελπίδα μας, πιστεύω, και σαν Ελλάδα και σαν Έλληνες. Θέλω επίσης να διαβεβαιώσω ότι ο Δήμος θα συνεχίσει να συνεργάζεται άμεσα και με τους συλλόγους των καθηγητών και με τους συλλόγους των γονέων, για να μπορέσουν τα παιδιά μας να έχουν τις συνθήκες που πρέπει για την εκπαίδευσή τους. Το κάνουμε χρόνια, θα συνεχίσουμε να το κάνουμε. Είναι χρέος μας. Χτίζουμε τα θεμέλια της πόλης μας, στηρίζοντας την νεολαία σε όλες τις δράσεις της. Τέλος, θέλω να ευχηθώ σε όλες και σε όλους και κυρίως στους γονείς των παιδιών που θα πετύχουν στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, να είναι και αυτοί αισιόδοξοι, να στηρίξουν τα παιδιά τους σε αυτή την προσπάθεια που θα κάνουν για τη ζωή τους, γιατί είμαι και εγώ γονέας όπως και εσείς και νομίζω ότι τα παιδιά μας όταν πάνε στην τριτοβάθμια εκπαίδευση θα θέλουν περισσότερη στήριξη. Φυσικά είναι και η ώρα τα παιδιά μας να καταλάβουν ότι το κάθε ευρώ που διαθέτουμε σε αυτά θα πρέπει να πιάνει τόπο. Περάσανε οι εποχές των παγιών αγελάδων. Γι' αυτό και στα παιδιά δίνω μια προτροπή ότι θα πρέπει το ευρώ που παίρνουν από τους γονείς να το σέβονται και να το τοποθετούν σωστά. Να συγχαρώ λοιπόν τα παιδιά. Μπορεί να πήγαμε καλά, κύριε Διευθυντά, αλλά θεωρώ ότι πήγαμε πάρα πολύ καλά αν αναλογιστούμε τα προβλήματα που έχει το κάθε σπίτι. Και θεωρώ ότι το χρέος σας το επιτελείτε στο έπακρο, όπως το κάνατε τόσα χρόνια, και είμαι σίγουρος θα το κάνετε και στο μέλλον. Τέλος, να σας ευχηθώ σε όλους καλό καλοκαίρι και συγχαρητήρια και στην ομάδα που έκανε και το βιβλίο για άλλη μια χρονιά. Υγεία και αισιοδοξία σε όλους. Καλό καλοκαίρι. Να ευχαριστήσουμε το ΔΣ του Πνευματικού Κέντρου και ιδιαίτερα τον κύριο Δήμαρχο για την χρηματοδότηση του περιοδικού που βγάζουμε και το οποίο πιστεύω όλοι έχετε στα χέρια σας. Αν δεν το έχετε πάρει θα το πάρετε κάτι την έξοδο. Σας ευχαριστώ. Αρχίζουμε από το πολιτιστικό πρόγραμμα, το σχολικό περιοδικό Θρία Ασκρόπουλος. Η ενασχόληση των μαθητών του πρώτου Γενικού Λυκείου Ασποπύργου με θέματα και δραστηριότητες ευρύτερου μαθητικού πλαισίου, σε άριστη συνεργασία και εποπτεία από τους καθηγητές τους και την αμέριστη υποστήριξη του διευθυντή μας, κυρίου Σοκράτη Μπατσιούδη, απέφερε και φέτος καρπούς με την 7η κατά σειρά έκδοση του περιοδικού Θρία Ασκρόπουλος για το σχολικό έτος 2010-2011. Η πραγματοποίηση της έκδοσης του παρόντος περιοδικού είναι ουσιαστικά η συνέχιση της προσπάθειας που άρχισε το σχολικό έτος 2004-2005. Η εμπειρία των προηγούμενων 6 συναπτών ετών, 2004-2010, σε συνδυασμό με το μεράκι των ομάδων εργασίας,
καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς αποτέλεσαν το θεμέλιο λίθο για μια ακόμη επιτυχημένη προσπάθεια. Και φέτος, η ομάδα εργασίας, διαφορετική από την περσινή, συνεχίζει ακριβώς αυτή την πετυχημένη προσπάθεια, η οποία ουσιαστικά κατέστη η μαθητική επιστημονική επιτηρίδα του πρώτου Γενικού Λυκείου Ασπροπύργου, η οποία καλύπτει τόσο τις δράσεις και τις δραστηριότητες της σχολικής μονάδας, όπως επίσης ασχολείται με θέματα ευρύτερου μαθητικού και επιστημονικού προβληματισμού. Από την πρώτη έκδοση του περιοδικού, η ομάδα των μαθητών ασχολήθηκε με θέματα πολιτιστικής κληρονομιάς της τοπικής κοινωνίας του Ασπροπύργου. Στις προηγούμενες εκδόσεις, μελετήσαμε και αναδείξαμε τα μεταβυζαντινά εξοπλίσια της περιοχής μας με τις υπέροχες τοιχογραφίες. Με αυτήν την εργασία, οι μαθητές μας απέσπασαν το πρώτο βραβείο από το Ίδρυμα Μπότση. Ασχοληθήκαμε επίσης με την τοπική γυναικεία φορεσιά, όπως το μεταξωτά, το φούντι και τα βελούδινα, μέχρι τα μέσα του 20ου αιώνα. Παρουσιάσαμε διάφορες δραστηριότητες που είναι βαθιά ριζωμένες στην ψυχή του λαού μας, όπως είναι το φημισμένο πανηγύρι της Αγίας Παρασκευής και ήθη και έθιμα που ορίζει τους κάνοντες από το παρελθόν. Η σχολική δραστηριότητα των μαθητών δεν περιορίζεται μόνο στην παρακολούθηση των μαθημάτων στο σχολείο, στο διάβασμα στο σπίτι, στα διαγωνίσματα και στις εξετάσεις. Το σχολείο αποτελεί πέρα από όλα αυτά έναν χώρο που οι μαθητές μπορούν να έρθουν σε επαφή και με τον πολιτισμό. Ένα χώρο που οι μαθητές μπορούν να έρθουν σε επαφή με τον πολιτισμό, αλλά και με τη συμμετοχή τους σε διάφορα πολιτιστικά προγράμματα, τα οποία εκπονούνται κάθε χρόνο. Το σχολείο μας έχει μια μακρά παράδοση στην εκπόνηση τέτοιων πολιτιστικών εκπαιδευτικών προγραμμάτων. Αυτά τα σχολικά προγράμματα είχαμε την ευκαιρία να τα κάνουμε γνωστά στο ευρύτερο κοινό μέσω της δημοσίευσής τους στις σελίδες του περιοδικού μας. Η φετινή σχολική χρονιά θεωρείται πλέον γόνιμη των τελευταίων χρόνων στον τομέα αυτού της οργάνωσης και εκπόνησης πολιτιστικών προγραμμάτων. Φέτος, το σχολείο μας οργάνωσε και παρουσίασε τα εξής πολιτιστικά προγράμματα. Πρώτον, μουσικό εργαστήρι. Η μουσική στον ελληνικό κινηματογράφο την περίοδο 1950 με 1970. Με υπεύθυνους καθηγητές την κυρία Σκληρού Θεοφανή, την κυρία Παυλοπούλου Ευαγγελία, τον κύριο Τσέκο Νικόλαο και την κυρία Τσοπανά Θανή. Η ομάδα εργασίας του προγράμματος επικέντρωσε το ενδιαφέρον της στη μουσική επένδυση των παλιών ελληνικών ταινιών της περίοδου αυτής. Η μουσική επένδυση μπορεί να δώσει μια γεύση ποίησης στις διάφορες σκηνές μιας ταινίας. Μπορεί να κάνει μοναδικό το πιο καθημερινό γεγονός. Μπορεί να καταδείξει τις καθολικές διαστάσεις μιας προσωπικής ιστορίας. Δεύτερον, σινεμασκόπο. Ανασκόπηση της χρυσής εποχής του ελληνικού κινηματογράφου. Υπεύθυνοι καθηγητές ήταν η κυρία Ανδρεάδου Δέσποινα, η κυρία Σκληρού Θεοφανή, ο κύριος Παπαγεωργάκης Ευάγγελος και ο κύριος Ρωμάκης Κωνσταντίνου. Στα πλαίσια του προγράμματος αυτού, το οποίο έχει τη μορφή ντοκιμαντέρ, ασχοληθήκαμε με τον ελληνικό κινηματογράφο την περίοδο 1960 με 1970, γνωστή και ως χρυσή εποχή του κινηματογράφου. Στόχος του προγράμματος ήταν να γνωρίσουν οι μαθητές τον ελληνικό κινηματογράφο, όχι μόνο ως προς το τελικό αποτέλεσμα, δηλαδή τις ταινίες, αλλά σε όλο το έργο και τις διαστάσεις. Δοθήσεις της ευκαιρίας, η ομάδα εργασίας έλαβε συνεντεύξεις από σύγχρονους ηθοποιούς, όπως τον Γιάννη Μπέζο, τον Παύλο Χαρικάλη, την Ελισάβετ Κωνσταντινίδη και τον Γιώργο Καπουτζίδη, τις οποίες θα έχουμε τη χαρά να παρακολουθήσουμε κατά την προβολή του ντοκιμαντέρ. Τρίτον, η ελληνική παρουσία στα παράλια της Μαύρης Θάλασσας. Οι υπεύθυνοι καθηγητές ήταν ο κύριος Κισμίδης Ηλίας, η κυρία Μαντέλου Ελένη, η κυρία Βαραλέκη Κατερίνα και ο κύριος Λαμπρινός Σπύρος. Επιχειρείται μια ιστορική αναδρομή στη μακραίωνη παρουσία του ελληνικού στοιχείου στα παράλια της Μαύρης Θάλασσας, με ιδιαίτερη έμφαση στις χώρες της πρώην Σοβιετικής Ένωσης. Η προσοχή μας εστιάζεται στις διάφορες περιπέτειες του ποντιακού ελληνισμού στα νεότερα χρόνια, τις αιτίες που τους ανάγκασαν να μετακινηθούν από τα βορειοανατολικά παράλια της σημερινής Τουρκίας προς τις ομόδεξες χώρες του Καυκάσου, της Αζωφικής θάλασσας και της Κριμαίας. Εντοπίζουμε τα πολιτιστικά στίγματα του ποντιακού ελληνισμού τότε και σήμερα. Και στα πλαίσια του προγράμματος, η ομάδα εργασίας έλαβε συνέντευξη από τον πρόεδρο του Συλλόγου Ακρίτες του Πόντου, κύριο Ευάγγελο Ζευσανίδη, με θέμα τους επαναπατριστέντες που διαβίουν στην περιοχή. Επίσης, παρουσιάζονται σημαντικά πολιτιστικά στοιχεία του ποντιακού ελληνισμού, όπως είναι η μουσική, τα μουσικά όργανα, η πορεία και η παραδοσιακή γυναικεία ποντιακή φορεσιά. Τέταρτον, αρχαία ελληνική τεχνολογία. Υπεύθυνοι καθηγητές η κυρία Τζάμπου Κατερίνα και ο κύριος Καρμάλης Ηλίας. Αναδεικνύονται τα τεχνολογικά επιτεύγματα στην αρχαία Ελλάδα, τεχνική και τεχνολογική εξέλιξη, με στόχο τόσο την επαφή με τον αρχαιοελληνικό πολιτισμό, όσο και την καταγωγική αξιοποίηση των επιστημονικών οργάνων και της ιστορίας τους,
στη διδακτική προσέγγιση του μαθήματος της φυσικής. Εστιάζοντας λοιπόν κυρίως στον τομέα της ιστορίας ορισμένων μετρητικών οργάνων και αναθέτοντας στην ομάδα εργασίας δραστηριότητες όπως η ανακατασκευή τους, έγινε προσπάθεια να αναδειχθεί η πρακτική, η θεωρητική προσέγγιση και η μέθοδοι που ακολούθησαν οι αρχαίοι Έλληνες. Ένα μικρό δείγμα της εργασίας των μαθητών, η οποία θα συνεχιστεί και την επόμενη χρονιά. Πέμπτον, αφιέρωμα στον ποιητή Νίκο Καβαδία. Υπεύθυνοι καθηγητές, ο κύριος Λομπρινός Σπύρος, η κυρία Μαχρινού Καλλιόπη και η κυρία Βαραλέξη Κατερίνα. Παρουσιάζεται στο συγκεκριμένο πρόγραμμα η ζωή και το έργο του ποιητή Νίκο Καβαδία. Ταξιδέψαμε με τα μάτια της ψυχής μας το ποιητικό έργο του Νίκου Καβαδία, ενός ανθρώπου που ήταν ποιητής και ταυτόχρονα ταξιδευτής, ενός ανθρώπου που όργωσε την ποίηση, με τη γαλέρα του συναισθήματος. Ο Νίκος Καβαδίας δεν είχε σκοπό να ασχοληθεί με την ποίηση. Όπως έλεγε ο ίδιος, μοίρα του ήταν και έτσι έγινε. Αν δεν ήμουν θαλασσινός και δεν είχα γράψει ποίηματα, θα ήμουν ένας ολότερο συνηθισμένος άνθρωπος. Και έπειτα, εγώ δεν ανήκω στον κόσμο της τέχνης. Γι' αυτό σώζομαι. Πες το παραξενιά, πες το μοίρα. Μου έλεγε να ζήσω όσα έζησα και να τα κάνω ποίηση. Μέσα από την ποίησή του, ήθελε να καταγράψει τις εμπειρίες, τα συναισθήματά του, τις πολιτικές πεποιθήσεις και ό,τι θεωρούσε σημαντικό κατά τη διάρκεια της ζωής του. Έκτον, το προσωπείο από την αρχαιότητα ως την αναγέννηση. Η μάσκα από την αναγέννηση ως τις μέρες μας. Οι υπεύθυνοι καθηγητές, η κυρία Μητσού Κατερίνα, ο κύριος Ζάρας Δημήτρης και ο κύριος Παπάς Παναγιώτης. Παρουσιάζονται βαθύτατοι συμβολισμοί που περιέχονται στην έννοια του προσωπείου. Διότι το προσωπείο δεν είναι ένα απλό αντικείμενο, αλλά ένα σύμβολο που επιδέχεται πολλές ερμηνείες. Διότι αντί να συγκαλύπτει, τελικά αποκαλύπτει. Η ιστορία της μάσκας χάνεται στα βάθη των αιώνων και αναμφισβήτητα δεν υπάρχει πολιτισμός που να μην έχει χρησιμοποιήσει μάσκες. Στο πλαίσιο του συγκεκριμένου προγράμματος, η θεατρική ομάδα του σχολείου μας συμμετείχε στο τρίτο μαθητικό φεστιβάλ πολιτισμού που πραγματοποιήθηκε στις 28 Μαρτίου 2011 στο Στρατουδάκιο Πολιτιστικό Κέντρο Δήμου Μεγαρέων, παρουσιάζοντας αποσπάσματα του θεατρικού έργου Αντιγόνη του Σαν Ανούι. Έβδομα. Παραμύθια και λαϊκές ιστορίες του Ασπροπύργου. Υπεύθυνη καθηγήτρια η κυρία Βαραλέξη Κατερίνα. Παρουσιάζονται παραμύθια και λαϊκές ιστορίες της περιοχής του Ασπροπύργου. Στην περιοχή κυκλοφορούσαν από παλιά τρίλοι και παραδόσεις που σχετίζονταν με τα γεωμορφολογικά χαρακτηριστικά της περιοχής, τους κατοίκους, τα ήθη, έθιμα και τις συνήθειες των κατοίκων και γενικά τις εξουσίες τους. Στα προηγούμενα τέχη του περιοδικού μας, φιλοξενήσαμε συνεντεύξεις των διευθυντών των σχολείων του Ασπροπύργου με σκοπό να αναδείξουμε το ρόλο αλλά και τα προβλήματα της εκπαίδευσης στην πόλη μας. Στο φετινό τεύχος, αποφασίσαμε να ξεφύγουμε στο νοτοπικό επίπεδο και προσπαθήσαμε να προσεγγίσουμε τα ζητήματα εκπαίδευση και παιδεία, παίρνοντας συνέντευξη από έναν άνθρωπο που έχει ασχοληθεί με τα θέματα αυτά. Τον καθηγητή του Πανεπιστημίου Αθηνών, κύριο Θάνο Βερέμι, ο οποίος το 2006, όταν ήταν πρόεδρος του Εθνικού Συμβουλίου Παιδείας, κατέθεσε σχέδιο νόμου, το οποίο πρότεινε μεγάλο αριθμό διοικητικών, επιστημονικών και πολιτικών μεταρρυθμίσεων. Επίσης, το περιοδικό μας διατηρεί συστήμα αξιόλογη μαθητική αρθρογραφία, όσον αφορά στον επαγγελματικό προσανατολισμό, σε θέματα δικαίου και πολιτικής, σε θέματα ντόπιας πολιτιστικής παράδοσης, όπως η διαμόρφωση και η διάταξη της παλιάς αγροκτηνοτροφικής οικίας του Ασπροπύργου και σε θέματα περιβαλλοντικού περιεχομένου, καθώς τα περιβαλλοντικά προβλήματα είναι έντονα στην περιοχή μας. Συνεχίζουμε και φέτος την παρουσίαση της δημιουργικής προσπάθειας των μαθητών μας, έτσι όπως εκφράζεται μέσα από την καλλιτεχνική παραγωγή. Πραγματικά το σχολείο μας, με τη συνεργασία καθηγητών και μαθητών και με την άμεση υποστήριξη από τον διευθυντή μας, παρουσιάζει κάθε χρόνο μια σειρά από πολιτιστικές και καλλιτεχνικές δράσεις. Μέσα στο περιοδικό μας, λοιπόν, παραδέχουμε όλη αυτή τη δημιουργική παραγωγή των μαθητών μας, έτσι όπως εκφράζεται με τη συμμετοχή τους σε θεατρικές ομάδες, σε μουσικές χοροδίες, σε πολιτιστικά προγράμματα και καλλιτεχνικούς διαγωνισμούς, με την καταγραφή των προσωπικών βιωμάτων, όπως κείμενα και σκίτσα, με εορτές, με αθλητικές συναντήσεις και εκδρομές πολιτιστικού ενδιαφέροντος. Μια πραγματική κατάθεση ψυχής από τους μαθητές μας, που ολοκληρώνεται με τις επιτυχίες των περσινών αποφύτων του σχολείου μας κατά τις εξετάσεις για την είσοδο στα ανώτατα και ανώτερα εκπαιδευτικά ιδρύματα της χώρας μας. Η έκδοση αυτής της μαθητικής επιτηρίδας υπηρετεί και εκφράζει τη νέα αντίληψη για το σχολείο, που δεν θέλει τους μαθητές παθητικούς δέκτες στήλων εγκυκλοπαιδικών γνώσεων με στόχο ένα απολυτήριο, αλλά τους θέλει να συμμετέχουν ενεργητικά στην όλη εκπαιδευτική διαδικασία. Έτσι λοιπόν, η συγκεκριμένη εργασία έδωσε στους μαθητές μας την ευκαιρία να συνεργαστούν με τους μαθητές τους στην αναζήτηση του υλικού.
να δουλέψουν ομαδικά για τη διάρθρωση του περιεχομένου του περιοδικού, ανακαλύπτοντας τα ταλέντα και τις δεξιότητές του. Να ερευνήσουν και να αναζητήσουν πληροφορίες επισκεπτόμενοι τη βιβλιοθήκη του σχολείου μας. Να αυτενεργήσουν και να αναπτύξουν σχέσεις και φιλίες μέσα από την ομαδική συνεργασία. Στη συνέχεια, η κυρία Μητσού θα παρουσιάσει το πρόγραμμα που εκπροσωπεί από την Αρχαίο Κοσμία. Καλησπέρα. Στο πλαίσιο του προγράμματος που εκπροσωπεί από τον Αρχαίο Κόσμο στην Αναγέννηση, θα σας παρουσιάσουμε αποσπάσματα από την Αντιγόνη του Ζαν Ανούη και την Ισμήνη του Ρίτσου. Ο Ανούη εμπνεύστηκε από το Σοφόκλειο δράμα. Θέμα: η προσπάθεια της Αντιγόνης να θάψει τον νεκρό αδερφό της Πολυνίκη παρά την αντίθετη εντολή του πρέβετα. Ο Ανούη έγραψε το 1942 ένα σύγχρονο δράμα. Η Αντιγόνη του Ανούη αρνείται τους κοινωνικούς συμβιβασμούς. Δεν αποδέχεται την ανάγκη να λέει ψέματα, να χαμογελά, για να ελύσεται και να εξελίσσεται. Ο Κρέον, αν και γνωρίζει τη αθρότητα της εξουσίας, προσπαθεί συνειδητοποιημένα να την υπηρετήσει. Ενδιάμεσα παρουσιάζονται αποσπάσματα από την Ισμήνη του Ρίτσου, συνδέοντας παρελθόν και παρόν, φωτίζοντας τη δράση και τα συναισθήματα των ηρώων. Με τον τρόπο αυτό αναδεικνύεται και ο θεματικός πυρήνας, η μοναξιά. Οι ήρωες είναι μόνοι, φεύγουν μόνοι, μένουν μόνοι. Παίζουν Βασιλική Μπάτα ως Αντιγόνη, Μανώλης Καλογάς ως Θεό και διοικητικά Ηλία Κουράση και Εμιλία Κόκαλη ως Ισμήνη στην Αντιγόνη του Ζαν Ανούη. Τέλος, η Θάλια Μίχα ως Ισμήνη στην Ισμήνη του Ρίτσου.
Πάντα σου το πράγμα. Μα είστε πολύ μικροί. Μείνε εδώ κοντά μας. Μην πας στην casa. Σε παρακαλώ.
βάλει. Ναι, εγώ. Με ένα μικρό σιδερένιο φτιάρι που κάναμε πίρους από άμμο στην αγκαλιά της διακοπές. Ήταν το φτιαράκι του Πολυδίκη. Μίλησε σε κανένα για το σχέδιό σου. Όχι. Αντάμωσε κανένα στον δρόμο. Κανένα. Είσαι απόλυτα βέβαιη. Ναι. Τότε άκουσε. Θα γυρίσεις στο δωμάτιό σου, θα πέσει στο κρεβάτι σου, θα πεις πως είσαι άρρωστη, πως δεν γίνεις καθόλου αδερφός. Το ίδιο θα κάνει και παραμάνω σου. Μα γιατί. Αφού το ξέρετε καλά πως θα ξαναπάω εκεί κάτω. Γιατί προσπάθησες να γράψεις τον αδερφό σου. Έπρεπε. Το είχα απαγορεύσει. Κι όμως έπρεπε. Αυτοί που με τον άθλαση περιπλανιόνται αιώνια. Δίχως να παίξουν την ανάβαση. Ήταν επαναστάτης και προδότης και το ξέρεις. Ήταν αδερφός μου. Δεν άκουσες τους κύριοι και να διαλαλούν τη διαταγή μου. Άκουσα. Δεν ήξερες τι τιμωρία περίμενε όποιους θα τολμούσαν να παράγουν τη διαταγή μου. Όποιους κι αν ήταν. Ήξερα. Νόμισες ότι τους επειδή του χώρου του βασιλιά θα μπορούσαν να ψηφίσουν νόμους. Όχι. Οι νόμοι γίνονται προπάντων για τις χώρες του βασιλιάδου. Αν ήμουν πλήστα θα έμενα με τη μοδιά μου να θάψω τον αδερφό μου. Όχι. Σκέφτηκες πως είσαι από βασιλική γενιά. Ανιψιά μου και αραβωνιαστιά του γιου μου. Και πως ό,τι καν έκανες δεν θα γινόταν να σε θανατώσω. Κάνατε λάθος. Ήμουν αβέβαιη πως θα συμφωνώνατε. Λοιπόν, άκουσε. Είσαι η Αντιγόνη. Είσαι η κόρη του Ιδίποτα. Η Θήβα σε χρειάζεται πολύ περισσότερο από το θάνατο σε βεβαιώνω. Λοιπόν, θα γυρίσεις στο δωμάτιό σου και θα κάνεις αυτό που σου είπα. Σ' αγαπώ πολύ. Με όλο το παλιβάρι που κοίταξα. Μην ξεχνάς πως εγώ σου βάζω το πρώτο στο παιδί. Αντιγόνη, από εδώ είναι η πόρτα της κάμερας σου. Πού πας από εκεί? Πρέπει να πάω να θάψω τον αδερφό μου. Γιατί το κάνεις αυτό? Για τους άλλους, για τους ξεσηκώσεις εναντίον μου. Όχι. Για ποιον λοιπόν? Για κανένα. Για μένα. Θέλεις λοιπόν τόσο πολύ να πεθάνει? Κάντε ό,τι έχετε να κάνετε. Μόνο κάντε το γρήγορα. Είναι το μόνο που σας ζητώ. Αν ήμουν ένας συνηθισμένος τύραννος, θα σε είχα πετάξει από του Λούκα. Όμως αφήνω και μιλάς και πλοφάζεις το χωρί. Είσαστε απέσιους. Το παιδί το επάγγελμα. Γιατί το κάνετε λοιπόν? Γιατί κάποιο πρωί ξύμισα βασιλιά της Θήβας και ένας θεός εσωτερικός λίγο αγαπούσε την εξουσία. Έπρεπε να πείτε όχι τότε. Στο χέρι μου είπα. Δεν μου φάνηκε τίμιο αυτό. Είπα ναι. Λοιπόν, τόσο το χειρότερο για εσάς. Εγώ δεν είπα ναι. Εγώ μπορώ να λέω όχι σε ό,τι δεν μου αρέσει ακόμη. Μα για το όνομα του Θεού, προσπάθησε να καταλάβεις. Πρέπει να υπάρχουν και κάποιοι που να λένε ναι. Εγώ δεν είμαι εδώ για να καταλάβω. Μόνο για να σας πω όχι και να πεθάνω. Εύκολο είναι να λες όχι. Όχι πάντα. Άμα πεις ναι, χρειάζεται να ιδρώσεις και να δράσεις ζωή σου με τα δυο σου χέρια. Αλήθεια Αντιγόνη, ξέρεις ποιος ήταν ο αδερφός σου. Το ξέρω πως έτσι κι αλλιώς θα τον κακολογούσαν. Κάποτε ο πατέρας σου του αρνήθηκε ένα μεγάλο ποσό που είχε χάσει τα χαρτιά. Ψέματα. Κατέβασε την τροφιά του με όλη τη δύναμη στο πρόσωπο του πατέρα σου, που καθόταν στο γραφείο του. Η μύτη του έτρεχε αίμα. Έκλαιγε. Δεν είναι αλήθεια. Έφυγε μετά από αυτόν τον καφά. Ο πατέρας σου δεν θέλησε να τον τιμωρήσει. Πήγε και κατατάχθηκε στο στρατό των Αγίων. Και μόλις έφτασε στο Άργος, άρχισε τις συνωμοσίες εναντίον. Και ο Θεοκλής, αυτή η προσωποποίηση της αρετής, δεν ήταν καλύτερος από τον Πολυδίκη. Ο καλός γιος είχε προσπαθήσει και αυτός να δολοφονήσει τον πατέρα του. Απλά μετά τον πόλεμο μου χρειαζόταν κάποιος ήρωας. Αναζήτησα τότε τα ονόματά τους ανάμεσα στα στάλια. Είπα και μάζεψα το ένα από αυτά για την εθνική μας κηδεία. Και διέταξα το άλλο να σ' αφήσει εκεί που βρισκόταν. Δεν ξέρω καν ποιο. Και σε βεβαιώνω πως το ίδιο μου κάνει. Τι θα κάνεις τώρα? Θα πάω στην καμαρά μου. Έχεις μυαλό τη ζωή σας, Αντιγόνη. Ευτύχησε. Δεν είναι η ζωή σου τίποτα άλλο παρά μόνο η ευτυχία. Ποια θα είναι η δική μου ευτυχία? Τι είδους μικρότητες θα πρέπει να κάνω μέρα με τη μέρα για να αποσπάσω την ευτυχία που μου ανήκει? Σε ποιο θα πρέπει να πω ψέματα? Σε ποιο θα βοηθώ? Πείτε μου! Δεν θα πρέπει να πείσω να πεθάνει τρώγοντας πως δεν το βλέπω. Είσαι τρελή, πάψε! Όχι, δεν θα πάψω. Θέλω να μάθω πώς θα ζήσω. Θέλω να μάθω πώς θα είναι ευτυχισμένη. Αγαπάς τον έμονα. Ναι, θα αγαπώ έναν έμονα πιστό όπως εγώ. Αν όμως η ζωή σας και η ευτυχία σας περάσουν από πάνω του, τότε δεν θα κάνω πια. Δεν ξέρεις κάτι λες, πάψε! Με διατάσεις να πάψω. Νομίζεις πως μπορείς να με διατάσεις εσύ οτιδήποτε? Θέλεις όλοι και καλά στο κεφάλι σου, θα σ' ακούσω. Μπρος! Άνοιξε τις πόρτες! Θα πάψει τέλος πάντων. Μπρος! Φώνασε τους φρενούς σου! Αντιγόνη! Τι γυρεύεις εδώ πέρα? Αντιγόνη, συγχώρεσέ με. Αντιγόνη, βλέπεις. Έχω θάρρος. Θα έρθω μαζί σου τώρα. Πού θέλεις μαζί μου? Αν τη θανατώσετε, πρέπει να είμαστε και εμένα μαζί. Α, όχι τώρα. Όχι εσύ. Εγώ μονάχη. Δεν σου φαίνεται βέβαια πως θα έρθεις τώρα να φτάνεις μαζί μου. Θα ήταν πολύ εύκολο. Δεν θέλω να ζήσω να πεθάνεις εσύ. Δεν θέλω να μείνω χωρίς εσένα. Διαρρέζεις τη ζωή και εγώ το θάνατο. Άφησέ με τώρα ήσυχα. Έπρεπε να πας εκεί σήμερα το πρωί. Μέσα στο σκοτάδι. Και να σκάσεις με τα νύχια σου το χώμα την ώρα που θα ταχθεί πλάι. Και να κάτσεις να σε τσακώσεις σαν κλέφτρα. Καλά λοιπόν, θα πάω αύριο. Ναι.
ίσχυση πάλι.